Γεια σας, σήμερα θα ανοίξουμε το νέο μου κινητό, το Samsung Galaxy Z Fold 5. Άρα λοιπόν πάμε να το ανοίξουμε. Άρα πριν το ανοίξω φυσικά να δούμε μερικά βασικά στοιχεία. Άρα λοιπόν όπως βλέπετε έχω την έκδοση 12256 στο μπλε χρώμα. Άρα λοιπόν το μπλε χρώμα βασικά για ακρίβεια μου κάνει ένα λάθος. Είχα παραγγείλει Easy Blue αλλά μου στείλουν το κανονικό μπλε. Αλλά εντάξει, δεν με πειράζει κιόλας, γιατί δεν είναι ένα χρώμα που βρίσκει κάποιος εύκολα. Άρα λοιπόν πάμε να το ανοίξουμε. Οκ, ανυπομονώ πολύ γι' αυτό. Οκ. Εντάξει, αυτό ήταν πολύ απολαυστικό και πάμε. Πάμε τώρα να το ανοίξουμε. Και λοιπόν αυτό εδώ είναι το κινητό, το αφήνω λίγο στην άκρη για να δούμε πρώτα τι έχει εδώ, στο κλασικό φακελάκι. Άρα από εδώ πρέπει να ανοίγει, ναι. Και έχουμε καλώδιο, Type-C σε Type-C, φυσικά δεν έχει φορτιστεί, αλλά ευτυχώς έχω, είναι 25W που χρειάζεται. Εδώ έχουμε το SIM Ejector Tool όπως βλέπετε και οδηγίες, άρα τα αφήνω στην άκρη και πάμε τώρα στο κινητό. Άρα λοιπόν δεν ξέρω από πού να το πιάσω. Οκ, και πάμε τώρα να βγάλουμε εδώ. Άρα λοιπόν αυτό εδώ είναι το κινητό. Άρα πάμε να το ενεργοποιήσουμε κιόλας. Και λοιπόν αυτό εδώ είναι το νέο μου κινητό. Όσο ενεργοποιείται να πω μερικά από τα χαρακτηριστικά του. Αρχικά για επεξεργαστή έχουμε τον Snapdragon 8 Gen 2. Προηγούμενης γενιάς επεξεργαστής αλλά παραμένει το ίδιο καλός. Για οθόνη στην εξωτερική έχουμε μια στις 6,2 inches Dynamic AMOLED 2X με ανάλυση 904x2316, ενώ στην εσωτερική οθόνη έχουμε μια οθόνη στις 7,6 inches η οποία είναι επίσης Dynamic AMOLED 2X με 120Hz ρυθμό ανανέωσης με ανάλυση 1812x2176. Τώρα, όσο αφορά για την μπαταρία, έχουμε μία μπαταρία με 4.400 mAh, ενώ φορτίζει με 25W. Και τώρα σχετικά με τις κάμερες έχουμε 4 κάμερες, μία εδώ που είναι στα 4 MP under display και έχουμε εδώ άλλες 3, μία στα 48 MP κανονική, μία 12 ultra wide και μία 10 MP telephoto, ενώ έχουμε και εδώ την τελευταία κάμερα που είναι της εξωτερικής οθόνης, που είναι αυτό εδώ, που είναι αυτή εδώ, η οποία είναι 10 MP και αυτό σχετικά με τις κάμερες. Άρα λοιπόν πάω να το σετάρω και επιστρέφουμε σύντομα. Έχουν περάσει 2 μέρες από όταν άνοιξα το κινητό και έχω να πω πως είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Σχετικά με μερικά παράπονα που λέγανε κάποιοι, ειδικά για την εξωτερική οθόνη πως είναι πολύ στενή, έχω να πω πως εντάξει, μπορεί κάποιος να τη χρησιμοποιήσει την εξωτερική οθόνη για πολλά πράγματα, απλώς λόγω ότι είναι πιο στενή δεν θα φαίνεται ολόκληρες οι εφαρμογές. Π.χ. κάτι τέτοιο παθαίνει στο TikTok και φαίνεται λίγο πιο μικρό το βίντεο. Κατά τα άλλα, η εξωτερική οθόνη είναι αρκετά καλή και έχω να πω πως προτιμώ που είναι τόσο στενή γιατί πιάνει καλύτερα το κινητό.
Τώρα όσο αφορά την εσωτερική οθόνη και συγκεκριμένα το crease, έχω να πω πως όταν το βλέπω στην απλή χρήση που το κάνω, δεν το παρατηρώ σχεδόν καθόλου και για να το παρατηρείς πρέπει να αλλάξω λίγο τις γωνίες θέασης είτε να έχει πολύ φως από πάνω. Και τώρα να συνεχίσω με τα ηχεία που έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ, που έχει ένα πάνω και ένα κάτω και έχω να πω πως είναι τα καλύτερα ηχεία που έχω χρησιμοποιήσει για κινητό, δηλαδή έχω εντυπωσιαστεί πραγματικά πολύ. Και τώρα στην μπαταρία λίγο με αγχώνει, γιατί δεν έχω νιώσει πως κρατάει τόσο πολύ. Και τέλος, σε θέμα καμερών, δεν έχω δοκιμάσει πάρα πολύ τις κάμερες. Η κάμερα της εσωτερικής οθόνης που είναι under display που έχω δοκιμάσει λίγο, έχω να πω πως είναι πάρα πολύ μέτρια. Δηλαδή, μου θυμίζει πολύ τη κάμερα που είχε τη βασική, ένα τάμπλετ παλιό που είχα. Και γενικά ναι, σε θέμα καμερών στις μπροστά εντάξει, στην εξωτερική οθόνη είναι αρκετά καλύτερα τα πράγματα. Τώρα εδώ δεν έχω δοκιμάσει πολύ τις τρεις κάμερες που έχει τις πίσω. Άρα λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Επίσης ακολουθήστε με στο Instagram και στο TikTok που μερικές φορές ανεβάζω έξτρα πραγματάκια. Ευχαριστώ όσους παρακολουθήσετε το βίντεο μέχρι το τέλος. Γεια σας!